Σας παρακαλώ. Εγώ ονομάζομαι Άννα Μαρία και έχω έρθει εδώ στη θέση μιας φίλης μου που δεν μπορούσε να έρθει εκείνη. Εντάξει, εγώ προσωπικά είμαι πάρα πολύ καλά. Ό,τι πεις. Δεν θέλεις να πεις μέσα. Θα μου άρεσε. Τότε παίρνα. Ναι, αλλά είναι αυτές οι γραμμές. Τι γραμμές? Τα σχέδια κάτω στο πάτωμα. Ποτέ μου δεν πατάω μια γραμμή όταν περπατάω. Ποτέ. Και εδώ μέσα είναι γεμάτο με γραμμές. Τότε πήρατες. Είναι μόνο 172. Πάρε μερικά μυρωδικά για να πατήσεις πάνω. Είσαι πατινάς, εσύ τι είναι δικό σου. Δεν τον πειράζει να τα μαζέψω, Κάτσε τα ταγιάτα πιο χορεύω. Τα γερατιά καμία, να μου να νιώσω ξανά, να στον έχω να μία. Όμως, ποιητής. Ποιητής. Ποιητής, την σκύψε να στο χώσω τρεις. Ωραία, καταληξία. Αρχίζω και φυτώνω. Είναι φανερό. Νερό, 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 νερό. Αχ, πρέπει να άφησα ανοιχτή τη βρύση στο σπίτι. Ησύχασε, μαντάρα, ησύχασε. Σε λίγη τύχη. Θα τη γίνει πριν η έλξη με το υγραέριο, οπότε θα έρθει και θα ισορροπήσει το πράγμα. Είστε σίγουροι ότι κλείσατε τα νερά πριν φύγετε από το σπίτι? Κοιτάξτε, είμαι σίγουρη, αλλά δεν έχω αφήσει κάποια άλλη βρύση ανοιχτή. Καλησπέρα σας.